Όταν το συζητούσαμε, μου φάνηκε ωραίο. Όταν το κάναμε, ήταν κουραστικό. Ο γύρος του κόσμου σε 55 μέρες, όχι με το Φιλέα Φόγκ, αλλά με τη μαμά. Ακολουθούσαμε περίπου τη διαδρομή που περιγράφει ο Λίος Βέρν, με αφετηρία και κατάληξη την Αθήνα. Ευτυχώς, όχι με το καράβι, αλλά με το αεροπλάνο. Στην πορεία ξεφύγαμε λιγάκι και πήγαμε στην Αιθιοπία που ήθελε η μαμά και στη Σιγκαπούρη που ήθελα εγώ. Για να δούμε το Λος Άντζελες. Μέτρεχε στην Καμπότζη. Οι διαπραγματεύσεις είναι δύσκολες όταν είσαι 14. Το καλό ήταν ότι θα βλέπαμε μαζεμένες τόσες χώρες και τόσους πολιτισμούς σε fast forward. Δεν είχα υπολογίσει βέβαια το jet lag. Στο ταξίδι κρατούσα ημερολόγιο. Το έδωσα λοιπόν στη φίλη μου τη Λίνα να το διαβάσει. Καλύτερα να το ακούσετε από εκείνη και να βλέπετε εμένα. Λίνα, ξεκινάμε. Στο αεροδρόμιο μας περίμενε ο οδηγός φίλων μας, ο Μοχάμεντ, που ευτυχώς μιλούσε αγγλικά. Η κίνηση στους δρόμους του Καΐρου δεν υπάρχει και οι Αιγύπτιοι οδηγοί οδηγούν σαν τρελοί. Η μαμά επέμενε να πάμε στην πόλη των νεκρών, δηλαδή το παλιό νεκροταφείο του Καΐρου, που έχει γίνει συνοικία φτωχών, δηλαδή μια πόλη ζωντανών μέσα στην πόλη των νεκρών. Είδαμε και πώς γίνεται το φυσιτό γυαλί. Εκεί κοντά ήταν και ένα παλιό τζαμί που η μαμά επέμενε να πάμε, αλλά εγώ βαριόμουν να ανεβαίνω πάλι τόσα σκαλιά. Υπήρχαν και κάτι ξύλινοι ωραίοι περιστερώνες, αλλά τα περιστέρια είχαν κουτσουλήσει παντού. Αργά το απόγευμα πήγαμε, μαντέψτε, σε ένα ακόμα τζαμί. Yunnan. Yunnan. Welcome here. Thank you. My country, Aswan. We have been in Aswan. You visit Aswan? Yes. Let's move. Σταματήσαμε σε κάτι συγκρουόμενο. Δεν είχε και πολύ διαφορά από το πώς οδηγούν οι Αιγύπτιοι στο δρόμο. Το παζάρι του Αλ Καλίλ μου άρεσε. Ήταν πολύχρωμο, γεμάτο φαγητά και μύριζε μπαχαρικά, αρώματα και παστούρμα. Στο δρόμο είδαμε μια κοπτική εκκλησία. Ήταν σαν κανονική, με παράξενες όμως αγιογραφίες. Και οι πιστοί φορούσαν λευκές κελεμπίες. Εκεί κοντά ήταν και η γειτονιά του Μοχάμεντ και γνωρίσαμε μερικούς συγγενείς του. Στους δρόμους βέβαια το χάος. Περάσαμε τον Νείλο και την πλατεία Ταχρήρ. Είχαμε προγραμματίσει να πάμε στο Μπιρχάζ, το παζάρι με τις καμήλες, που είναι έξω από το Κάιρο. Κάναμε μια στάση στο Garden City, στην ελληνική πρεσβεία και μετά στο σπίτι της θείας, όπως τη λέω, Αντουανέτας, που είναι και η γυναίκα του πρέσβη. Καταφέραμε και χαθήκαμε. Κάναμε όλο κύκλους, αλλά τίποτα. Άφατο το παζάρι. Σταματήσαμε να φάμε κάτι. يعني تلت ساعة
فيها ثلث ساعة. طب شكرا. بس امشي على طول زي ما انا. على طول زي ما انت كده. Το παζάρι δεν το βρήκαμε ποτέ και έτσι πήγαμε στις πυραμίδες. Αυτές θέλει πολλή προσπάθεια για να μην τις βρεις. Είχε πολύ ζέστη και λαχάνιαζα. Μπήκα μέσα. Αλλιώς το φανταζόμουν. Χτυπούσα συνέχεια το κεφάλι μου στο ταβάνι. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι πρέπει να ήταν πολύ κοντοί. Μετά ανέβηκα στις καμήλες. Είναι πολύ συμπαθητικά ζώα. Αυτή τη μέρα κρατάω από το Κάιρο. Στην Αντίσα Μπέμπα ζουν 80 περίπου εθνότητες, που σημαίνει πολλές θρησκείες. Και ξέρετε, φαντάζομαι, τι πάει να πει αυτό. Πολλές εκκλησίες. Η μαμά θα ήθελε να τις δει όλες. Περάσαμε από το Αρχαιολογικό Μουσείο να δούμε την περιβόητη Λούση, τον Αυστραλιανό πίθηκο που θεωρείται πρόγονός μας εδώ και 3,5 εκατομμύρια χρόνια περίπου. Η μαμά κοίταζε όλες τις φωτογραφίες και τους πίνακες. Και εγώ βρήκα ένα μικρούλι που του άρεσε να παίζει με το iPod μου. Πήγαμε στο ελληνικό σχολείο. Μιλήσαμε με το μαθηματικό. Μου φάνηκε πολύ συμπαθής. Απτάμου. And you're teaching mathematics. Να και Ολυμπιακός. Το ελληνικό κλαμπ που όμως το επισκέπτονται και ντόπιοι. Μετά πήγαμε να συναντήσουμε τη Γιούτα, μια φίλη μας Γερμανίδα, που έχει οργανώσει ένα κέντρο που βοηθάει παιδιά και μαμάδες. Τα παιδιά μαθαίνουν γυμναστική, μουσική, κομπιούτερ και πάνε σχολείο μέσα στο ίδρυμα. Οι μαμάδες μαγειρεύουν, ράβουν, πλένουν ρούχα, φροντίζουν τα μωρά. Φάγαμε ιντζέρα, ένα λαστιχωτό ψωμί, πολύ νόστιμο που συνοδεύεται με κρέας και λαχανικά. Injera. Τα λιοντάρια της Αιθιοπίας έχουν σκούρα χέτη με αντάβιες. Τέλεια ζώα. Δεν μου κάνει εντύπωση που είναι το σύμβολο της Αιθιοπίας. Κυριακή πρωί. Πήγαμε πάλι σε μια εκκλησία. Είχε πολύ κόσμο. Οι γυναίκες φορούσαν άσπρες μαντήλες. Για ακόμα μια φορά ντρεπόμουν που με κοιτούσαν όλοι, επειδή είμαι ξανθιά και λευκή. Αντιθέτως, η μαμά ήταν πολύ άνετη, σαν να ήταν στο σπίτι της. Ώρες δεν την καταλαβαίνω. Ο παπάς μιλούσε σε μια καταλαβίστικη γλώσσα. Μου κάνανε εντύπωση κάτι ομπρέλες με ταξωτές με κρόσια, σαν πολύχρωμα λαμπατέρ. Μετά πήγαμε στην αγορά, τη μεγαλύτερη της Ανατολικής Αφρικής. Ψάχναμε να αγοράσουμε μια χτένα. Πουθενά. Βρεθήκαμε σε έναν αλευρόμυλο και ένα μέρος με πολλά παχαρικά.
Μετά σε ένα κουρείο που καταφέραμε να αγοράσουμε την πολυπόθητη χτένη. Το Εθνολογικό Μουσείο του Πανεπιστημίου ήταν το παλάτι του Χαϊλέ Σελασιέ. Δεν μου φάνηκε και σπουδαίο για παλάτι. Κάπως το είδε στολή του. Πολλά σηματάκια έτσι. The second one with one leg, right? His name is Tekle Haimano. Το καλύτερό μου από την Αντίσα Μπέμπα τελικά ήταν τα λιοντάρια. Ήταν λίγο στην κάμερα, καλό μου. Οι δρόμοι ήταν γεμάτοι φοινικόδεντρα και τα κτίρια ήταν πολύ ωραία. Τα τούνελ, αντί για τσιμέντο, είχαν πλακάκια σε αποχρώσεις ροζ και γαλάζιο σαν τη θάλασσα. Την επόμενη μέρα πήγαμε στο Μαρίνα Μόλ. Ανεβήκαμε με ένα σανσέρ γυάλινο, πάρα πολύ ψηλά. Είδαμε όλη τη θέα, το παλάτι του Εμμύρη και τυρκουάζ θάλασσα. Εμένα βεβαίως με έπιασε το στομάχι μου καθώς ανεβαίναμε, αλλά ήταν ωραία. Κτίζουν πάνω στην άμμο. Πήγαμε με ένα ταξί στο παλάτι του Εμμύρη. Ο σεκιουριτάς μας είπε ότι δεν είναι ώρα που μπορούμε να μπούμε, αλλά η μαμά βεβαίως δεν τον άκουσε. Ήταν όλα χρυσά ολόγυρα. Πολύ εντυπωσιακό με ωραίες κολόνες. Παντού οι φωτογραφίες του Εμμύρη και του γιού του. Σκέφτηκα ότι δεν θα ήταν άσχημα να παντρευτώ το γιο του Εμμύρη. Θα ζούσα μέσα στη χλίδα και θα είχα παντού τις φωτογραφίες μου. Η μαμά με έβαλε να διαλέξω ανάμεσα στη Waterland, νεροτσουλήθρες, και το Μουσείο Φεράρι. Προτίμησα τις νεροτσουλήθρες. Πολύ διαφορετικές από τις δικές μας στην Ελλάδα. Είδαμε γυναίκες που κολυμπούσαν ντυμένες με όλα τους τα ρούχα. Πήγαμε και στο Heritage Site της UNESCO. Πολύ περπάτημα μέσα στον ήλιο, ψάχνοντας για ταξί. Κανένας άλλος δεν περπατούσε. Το Fish Market ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ήθελα να φάω όλα τα ψάρια που έβλεπα, αλλά δεν ήθελα να τα μυρίζω. Μόνο σολομό δεν βρήκα. Το άντεξε κι αυτό. Η μαμά πήγαινε και έβγαζε όλον τον κόσμο φωτογραφίες. Φοβήθηκα ότι θα της πετούσανε κανένα μαχαίρι, αλλά πάλι την κλείτωσε. Στο μεγάλο τζαμί ήθελα να σκοτώσω τη μάνα μου. Έπρεπε να φορέσω αμπάγια, μια μαύρη κελεμπία που φοράνε οι γυναίκες. Ήταν πολύ μεγάλη και μου έμπαινε στα μάτια. Δεν βλέπω απολύτως τίποτα. Ήταν η τρώτα. Εμείς όλες σαν χήρες περπατούσαμε και περπατούσαμε και όταν επιτέλους φτάσαμε, έμεινα άφωνη. Ήταν εντυπωσιακός. Βγάλαμε τα μαύρα, βάλαμε τα παπούτσια και η βόλτα συνεχίστηκε.